Ωραία, μαλάκα, από εκεί που δεν του περιμένεις, Και του είπε ο Χαρουλιός ότι είναι στο καλό δρόμο, λέει. Ναι, αλλά δεν έπιασε λούθο. Πούσο. Δεν πέρασε πολύ το φουγγάρι γάμο. Έτσι, μπράβο Γιώργο, αυτό είναι. Και άλλο δύναμη το ψάρι, το παίρνεις. Δεν μιλάς και 100 πάνω. Μπράβο. Αφού έχει το φρέο, Τώρα και είσαι σταματημένος. Χάρη, αφού έχει το Βάλεις πολύ δύναμη να το σκίσεις, καταλαβες. Πόσα κιλά είναι, George? Δεν ξέρεις. Εγώ ήταν αυτιά, ξέρω. Τι φίσερμεν είσαι εσύ. Ανοίγει. Πολύ ρηχά. Σοβαρά. Σκάτα εμπειρό, μαλάκα. Πόσο οργές είναι, ρε. Ανοίγει αυτό ο Γιάννη, νομίζω. Όχι, Το άλλο ανοίγει. όχι. Εντάξει, είναι. Φτάνει, έφτες παραπάνω. Γιάννη. Το χρωματάκι τελικά που χρησιμεύει. Παιδιά, δεν μπορεί ο κόλλος να πάει ανάποδα. Κάσε. Να τον Ορίστε ρε μαλάκες. Συγγνώμη. Γιάννη, θέσεις στο γάβρο. Τώρα πες. Μην... Ίσπρισε μόνο, έλα. Διώξε το κανάμι σου, Γιώργο. Where is the fish? Fish is down here. Ω, είναι συναγρίδα. Είναι μαγιώτικο. Λάσκα τώρα. Here is μαγιώτικο. Χώρισε μαλάκα μέσα από εκεί, Τι λέμε μαλακίες. Γιώργης με το fish. Έχει κι άλλα, πάμε, έχει κι άλλα, πάμε. Big fish.